Κύριε Κασαπίδη, ο αγαπημένος Γιώργος Κασαπίδης, φίλος της εκπομπής, παλαιόφεν, αρχήθεν. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, Σπύρο, δόξα τω Θεώ, καλά. Καλησπέρα και στην όμορφη συντροφιά. Και καλησπέρα στην όμορφη Κοζάνη, βέβαια, όπως καλησπέρα στη Μεσσηνία. Καλησπέρα στην Κοζάνη με τα φοβέρα. Τι μας έχετε κάνει. Θα μας φουρώσετε πάλι απόψε, άντε στη μια μας. Με πολύ αγάπη. Λιαστό Κοζάνης πίνει απόψε η ομάδα. Σου στέλνουν από την Κοζάνη σιατιστινή το λιαστό της Σιάτιστας, το παραδοσιακό μας κρασί. Η κροκοπαραγωγή του συνεταιρισμού των Κρόκο Κοζάνης. Προχωράμε, έτσι. Πάμε καλά, Το γνωστό σαφράν στο εξωτερικό, ο Κρόκος Κοζάνης, ο οποίος καθιερώνεται σε όλο τον κόσμο πλέον σαν Κρόκος Κοζάνης. Και μάλιστα φτάσαμε φέτος να μην επαρκεί παραγόμενη ποσότητα για την αγορά. Και η τιμή να εκτοξεύεται σε μεγέθη που δεν τα φανταζόμασταν κάποτε. Άρα πάμε πολύ καλά, κύριε. Πάμε πολύ καλά. Συλλογική προσπάθεια, παραδοσιακό προϊόν. Και ως τέτοια προϊόντα βρίσκουν η φιλοξενία στο τραπέζι εδώ της εκπομπής σου, που υπηρετείς και εσύ την παράδοση που ενώνει τους Έλληνες, που εμπνέει τους Έλληνες και μας κάνει πιο δημιουργικούς. Και με τις ευχές από τους Κοζανίτες για να συνεχίσεις αυτόν τον αγώνα που κάνεις, σου μεταφέρω και την αγάπη των ομογενών που έτυχε σε ταξίδια στο εξωτερικό να μου μιλάνε για σένα. Λέω όταν θα πας, αν θα ξαναπάς, δώσε χαιρετισμούς στο Σπύρο, να συνεχίσει όπως είναι. Άστε καλά όπου κι αν είστε, ρε παιδιά. Δημιουργούμε και μια ακόμα παράδοση. Αυτό το μικρό αριστουργηματάκι εδώ τι είναι? Εκτός από το λιαστό και τον κρόκο, είναι και ένα νέο προϊόν από την Κοζάνη. Είναι το ροδέλο Κοζάνης. Σου το στέλνουν οι τριανταφυλλοπαραγωγοί από τον νομό μου. Για πρώτη φορά παράγεται στην Ελλάδα ο ροδέλο. Είναι θέρο έλαιο από τα τριαντάφυλλα. Και είναι το καλύτερο στον κόσμο ποιοτικός. Έχει ο τόπος μας θησαυρούς. Είδατε τι έχουμε, ρε παιδιά, τι έχουμε στην Ελλάδα. Που αν προσπαθούσαμε... Κανένα την ώρα, παιδιά, είναι αριστούργημα αυτό. Καταρχάς είναι αυτό. Συγγνώμη. Αυτό είναι σαν κόσμημα. Το ασημένιο περίβλημα είναι από αργυροχρυσοκοία των Ιωαννίνων, που ζητήσαμε να μας το φιλοτεχνήσουν. Και βλέπουμε ότι όταν οι Έλληνες συνεργάζονται, εμπνέονται και δημιουργούν. Ωραία, άμα συνεργαζόμαστε, κάνουμε αριστουργήματα εμείς. Αυτό είναι το θέμα μας. Ο τόπος μας γεννάει και όσο φτωχός είναι, τόσο πιο πολύ πλούτο έχει. Και χαίρομαι που συναντώ εδώ, εκτός από τους εκλεκτούς εδώ καλλιτέχνες και τις συμπατριώτησές μου, τις αδερφές Μπουγιουκλή, που κατάγονται από τον νομό Κοζάνης. Έχουμε καταγωγές πολλές και έχουμε και στην Κοζάνη. Καλώς ήρθες, Γιώργο μου. Όλα καλά. Καλή δύναμη. Καλή δύναμη σε εσένα. Και σκανδαλαρικό μπροστά κατσαράνα ασού τα μαλλιά ουρλά λούνα αηδόνια και πουλιά. Μαργαστό, να μην φορώ κανέλα και γαρίφαλο. Αχ, με μάγεψα δυο παρκίνες, κοντούλες και με λάκρυνες. Αχ, μου λένε δεν έρχομαι, μεγάλωσα και ντρέπομαι. Ωραία, για βάλε μας κασί, να πιούμε εγώ κι εσύ, να πιούμε εγώ κι εσύ, αγάπη μου χρυσή. Άιντε, Ήπειρο, με το γέλα.
καλά. Μπράβο, παιδιά μου, μπράβο, μπράβο. Κι αγνάδια στη Βαρβάσαινα. Στις Βαρβάσαινα στο κάμπο Πριτσιμπίδας κάνει γάμο. Ωρε Μάριο, τι λένε Μάριορι, η Μάριορι παντρεύεται. Η Μαριόρη παντρεύεται κι ούλος ο κόσμος χαίρεται. Ωρε ποιον θα πάρεις, ποιον θα πάρεις, Μαριόρη. Ποιον θα πάρεις, Μαριόρη, του Τριτσιμπίδα το παιδί. Σου είπα, μάνα, μανούλα, παντρέψε με. Σου είπα, μάνα, παντρέψε με, σπιτόνικο κυρέψε με. Και στα ξένα, μανούλα, μη με δώσεις. Και στα ξένα μη με δώσεις, γιατί θα το μετανιώσεις.